Τι ομάδα είσαι? Ο Ολυμπιακός είμαι. Ο επόμενος. Είστε στην κατάλληλη στο φως του σπορ. Στο φως σου κάτσε. Μια χαρά είσαι. Φως με σβήστε μηχανές 76-67 ο θρύλος στο λιμός. Μην το λυπάσαι, φώναξε το. 403ο και το 28ο. Έτσι. Έσβησαν όλα μετά το 0-1. Αυτά είναι. Περιμένει τους αντίπαλους του. Ναι. Έτσι έγιναν τα πράγματα. Μην το λυπάσαι, φώναζε Ο το. ΠΑΟΚ 1-0 με Έτσι. γκολ του Μαξ στο 34. Άρχοντας. Δεν σε βλέπει. Μην αγχώνεστε. Ποιος είναι αιτζής? Κάνα IG έχουμε. Ψάχνεις τώρα τι να υπάρχουν τέτοιοι. Παρακαλώ. Είσαι εσύ. Παρακαλώ. Είσαι μικρός ακόμα, θα μάθεις άμα Έλα, μεγαλώσεις. επόμενος. Έχεις ώρα να γίνεις Ολυμπιακός. Εγώ είμαι μικρός. Έχεις. Εγώ είμαι μικρός. Έχεις. Όχι Παναγία μου, τέτοια κατάρα πρωί-πρωί. Έλα. Άντε ρε Μάρκο. Έλα, γαμπρέ. Βαγγέλη, Γαμπρέ, πας έλα. εσύ. Ωραία, να σου πω, το πάμε εμείς γιατί είναι 4-5 λεπτά. Λοιπόν, λίγο ησυχία.